Κάτσε κάτω. Βάζεις γίνει. 1, 2. Χώματα. Να, έλα να δεις. Ωραία το λεφταρί. Αυτό είναι το καινούριο τώρα. Παλιά το κάνανε το παλιό. Μπαίνεις μέσα. Στον τρόπο. Μπαίνεις μέσα. Ναι. Έλα λίγο πιο πίσω, Άγγελε, μην φύγει κανένα ξύλο και φύγει στις κάτω. Τι άλλο. Σταμάτα. Και τώρα για να βάζουμε στην περιφερή. Όχι. Oh.